παιδιά, καλώς ήρθατε στο σημερινό vlog, το οποίο δυστυχώς δεν το άρχισα από την αρχή της σημερινής μέρας. Αυτή είναι η Ναταλή. Δεν το άρχισα από σήμερα γιατί χρειαζόμουν το κινητό μου, γιατί όλη τη μέρα παίζω Pokemon Go, δεν κάνω κάτι διαφορετικό. Και η ώρα είναι περίπου 6 νομίζω και θα πάμε στο κέντρο για να πιάσουμε κι άλλα Pokemon. Όχι, εντάξει, δεν πάμε μόνο γι' αυτό. Παρόλο λοιπόν που θα λείπω, αν πάνε όλα καλά με τα μάτια μου, 3 εβδομάδες, σας έχω ήδη ετοιμάσει κάποια βίντεο που θα ανέβουν όσο λείπω. Οπότε, outfit of the day σε αυτόν τον καθρέφτη. Φοράω αυτό την μπλούζα από. Πού είναι Νάτα? Από τα Champion, και αυτό το παντελόνι που μ' αρέσει πάρα πολύ. Ήρθε τώρα από το shein.com. Είναι υπέροχο. Θέλω να δείξω και τι άλλο πήρα. Και πήρα και αυτό εδώ. Ναταλή, δείξε μας λίγο, σε παρακαλώ. Και πήρα και αυτό, παιδιά, κοιτάξτε τι υπέροχο που είναι. Είναι romper, αν λέγεται έτσι, jumpsuit, ξέρω εγώ. Και είναι πάλι από το shein.com. Θα σας αφήσω όπως πάντα links από κάτω να πάτε να τα τσεκάρετε. Μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι τόσο άνετο. Αν μου ακολουθείτε στο Snapchat θα ξέρετε ότι κατάφερε επιτέλους να κατεβάσω το Pokemon Go χτες το βράδυ. Λοιπόν, το πιο ψηλό μου αυτή τη στιγμή είναι πολύ χαμηλό, δηλαδή μπήκα σήμερα στο πρώτο gym και είδα παιδιά είχαν CP 400, 600, κάποια και 1000 και εγώ να είμαι γεια. Και ναι, το Voltorb το πήρα από αυγό, οπότε λοιπόν γράψτε μου στα σχόλια ποιο Pokemon έχει το υψηλότερο CP και επίσης γράψτε μου σε ποια ομάδα είστε. Όλες οι ομάδες είναι υπέροχες, μου ήταν πολύ δύσκολο να διαλέξω. Κοιτάξτε απλά τι συμβαίνει στο κέντρο από Pokestops, αν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Ψιλοφαίνεται. Ενώ στην περιοχή μου έχει 2-3, ξέρω εγώ. Νομίζω ότι όλοι γύρω μας παίζουν Pokemon Go.